Γεια σας κορίτσα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι η Ειρήνη και πάμε να κάνουμε άλλο ένα λουλούδι και αυτό με 4 πέταλα. Είναι 2 σειρές το συγκεκριμένο μας λουλούδι, πλέχεται πάρα πολύ απλά. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για στεφάνι, να διακοσμήσετε διάφορα αντικείμενα, κατασκευές τις οποίες φτιάχνετε. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατάτε το κουδουνάκι για τα νέα βίντεο που ανεβάζω καθημερινά, το χεράκι μου αρέσει για να φτιάχνετε τα σχέδια και να τα μοιράζετε με τις φίλες σας. Σκοπός είναι να διαδώσουμε τα σχέδια. Πάμε σιγά σιγά να το αρχίσουμε. Θα πάρω πορτοκαλί χρώμα, φυσικά η εταιρεία την οποία εγώ δουλεύω πολύ είναι η Πεταλούδα και πάμε σιγά σιγά να το αρχίσουμε. Θα πάμε να κάνουμε έναν μαγικό κύκλο. Θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα πάω να ασφαλίσω τον κύκλο μου παίρνοντας κλωστή και παίρνοντας τον μέσα από τη θηλιά. Εφόσον το έχω κάνει αυτό, θα πάω να κάνω μέσα στον κύκλο μου 8 άριχτα. Μπαίνω μέσα, τραβάω, παίρνω κλωστή και κλείνω και τις δύο μου θηλιές μαζί. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και ένα 8. Έκανα τα 8 μου άριχτα, θα πάρω την κλωστή μου, θα την τραβήξω να κλείσω ο κύκλος μου. Και θα πάω στο πρώτο μου άριχτο, από την πίσω μεριά το βελονάκι μου, θα τραβήξω να περάσουμε και από τις δύο μου θηλιές με ένα βουβό. Θα κόψω την κλωστή μου, λίγο μακριά, και θα πάρω κλωστή και θα την περάσω μέσα από τη θηλιά μου. Έτσι έκλεισα τον κύκλο μου, θα κόψω την κλωστή μου. Κορίτσα, εγώ δεν τις πετάω τις κλωστές, τις μαζεύω γιατί τις χρησιμοποιώ σε κουκλάκια. Θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα περάσω μέσα για να ασφαλίσω την κλωστή μου. Αν δεν μπορείτε με το βελονάκι σας, χρησιμοποιήστε μία βελόνα. Κόβω και αυτή μου την κλωστή, εφόσον ασφάλισα τον κύκλο μου, θα πάω να πάρω αυτή τη σφιγμή κίτρινο χρώμα. Και θα κάνω έναν κύκλο γύρω από το δάχτυλό μου, θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κάνω έναν κόμπο. Και θα πάω εδώ που έχει την τρυπίτσα, θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, θα πάρω την κλωστή μου και θα την περάσω μέσα από την τρυπίτσα και τώρα θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου και θα την περάσω μέσα από τη θηλιά μου κάνοντας μία αλυσίδα, 2 και μία 3. Θα πάρω κλωστή και στο ίδιο σημείο θα μπω και θα κάνω άλλα 2. Συγγνώμη, θα πάω δίπλα, στη διπλανή τρυπίτσα θα μπω μέσα και θα κάνω 2 ποδαράκια. 1 και 2 ποδαράκια. 1-2 αλυσίδες, θα πάω δίπλα, θα μπω μέσα, θα τραβήξω και θα κλείσω και τις δύο μου θηλιές με ένα άριχτο. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, θα μπω στο διπλανό νήτρι πίτσα και θα πάω εκεί και θα κάνω 2 ποδαράκια. 2 αλυσίδες. Στη διπλανή τρυπίτσα θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κλείσω και τις δύο μου θηλιές με ένα άριχτο. 1-2, θα πάρω κλωστή, θα μπω δίπλα εδώ και θα κάνω 2 ποδαράκια. 1 και 1-2 ποδαράκια. 1-2 αλυσίδες, θα μπω στη διπλανή, θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κλείσω και τις δύο μου θηλιές με ένα άριχτο. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, θα μπω δίπλα εδώ και θα κάνω 2 ποδαράκια. 1 και 1-2 ποδαράκια και θα πάρω, κάνω 2 αλυσίδες και θα πάω στη διπλανό μου τρυπίτσα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κλείσω και τις δύο μου θηλιές με ένα άριχτο και θα πάω και πάλι στο διπλανό από εκεί που ξεκίνησα, πάλι θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κλείσω και τις δύο μου θηλιές με ένα άριχτο. Έτσι τελείωσα το λουλούδι μου, θα κόψω λίγο πιο μακριά την κλωστή μου, θα πάω τώρα να περάσω την κλωστή μου
μέσα από τη θηλιά μου και με αυτόν τον τρόπο ασφάλισα και έφτιαξα και το συγκεκριμένο λουλούδι. Κορίτσια, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.